τον συνάδελφο και φίλο τον Χρήστο τον Μπουκόρο. Καλημέρα, Χρήστο. Αγαπητέ Δημήτρη, αν μου επιτρέπεις έτσι αυτή την οικειότητα μετά την πολύχρονη συνεργασία μας κάτω από σκληρές συνθήκες για δεκαετίες ολόκληρες, τολμώ να πω, θα ήθελα να καλημερίσω εσένα και τους ακροατές του Ράδιο Βέρα. Τι είναι αυτό που θα αλλάξει τα πράγματα με το αποτέλεσμα, όποιο και αν είναι, της εκλογικής αναμέτρησης της 20ης, αν τελικά κλειδώσει εκεί Σεπτεμβρίου? Κοιτάξτε, αγαπητέ Δημήτρη, αν μου επιτρέπεις, με τις εκλογές κανείς δεν μπορεί να είναι σίγουρος για το ποιο θα είναι το αποτέλεσμα και οι επιπτώσεις του αποτελέσματος. Εγώ καλώ τους ακροατές που μας ακούνε αυτή την ώρα να υπολογιστούν τι προσδοκούσαν ψηφίζοντας Τσίπρα και Καμένο τον προηγούμενο Ιανουάριο και τι έλαβαν για αυτή τους την επιλογή. Και τι θέλω να πω. Όταν ο κύριος Τσίπρας πήρε η εντολή για τα δεδομένα της εποχής, ισχυρή βεβαίως, και όχι σε σχέση με άλλες προηγούμενες εποχές που έδιναν αυτοδυναμίες και μεγάλες πλειοψηφίες. Πήρε λοιπόν μια ισχυρή λαϊκή εντολή για να ασκήσει τα μνημόνια, να καταργήσει τον έμφυα, να αυξήσει την απασχόληση, να προστατεύσει την αγροτική παραγωγή, να αναπτύξει περισσότερο τον τουρισμό και πλήθος άλλων πραγμάτων, και έφερε όχι μόνο το σκληρότερο μνημόνιο για όλες τις κοινωνικές ομάδες και επαγγελματικές τάξεις, αλλά και το πλέον αντιαναπτυξιακό, εφόσον βασίζεται στην διόγκωση της ήδη μεγάλης φορολόγησης που εξ ανάγκης είχαν επιβάλει οι προηγούμενες κυβερνήσεις σε μεγάλο βαθμό. Όχι ότι δεν είχαν κάνει λάθη. Και να σκεφτούν λοιπόν οι πολίτες, αν τώρα δώσουν εντολή στον Τσίπρα και τον κατατάξουν πρώτο κόμμα και του πούνε η εντολή, θα του πούνε εφάρμοσε το μνημόνιο και αν χρειαστεί πάρε και άλλα μέτρα. Διότι περί αυτού πρόκειται. Σκέπτονται οι Έλληνες πολίτες τι θα υποστούν και ποια θα είναι τα αποτελέσματα στην ελληνική οικονομία και στην ελληνική κοινωνία. Θα με ρωτήσεις τώρα, αντιλαμβάνομαι από δημοσιογραφική διαστροφή, και εσείς τι θα κάνετε άμα βγείτε πρώτο κόμμα. Λοιπόν, ο Τσίπρας θα κάνει σίγουρα χειρότερα, γιατί έχουμε τις αποδείξεις του. Εμείς, αγαπητέ Δημήτρη, δεν θα μπούμε σε ένα παζάρι πλειοδοσίας όπως πολύ εύστοχα είπες προηγουμένως. Τα εύκολα, τα ψεύτικα, τα λόγια τα μεγάλα πρέπει να πάψουν σε αυτή τη χώρα. Πρέπει να καθαρίσουμε, και τώρα είναι μια χρυσή ευκαιρία, με τους ακραίους, τους δημαγωγούς και τους λαϊκιστές. Εμείς με πολύ απλά λόγια λέμε στους πολίτες που μας ακούνε ότι εμείς μπορούμε καλύτερα, μπορούμε ασφαλέστερα να επαναφέρουμε τη χώρα στο δρόμο της σταθερότητας. Μπορούμε, για παράδειγμα, την απέτηση των δανειστών για 23% ΦΠΑ με σιωπηλή και αποτελεσματική και καθόλου θεατρινίστικη διαπραγμάτευση να τη μετατρέψουμε σε ΦΠΑ 13%. Ο κύριος Τσίπρας με την ηρωική, με την αδιαπραγμάτευτη, επέτρεψέ μου το λογοπαίγνιο, διαπραγμάτευσή του, τι κατάφερε? Να ξαναπάει το ΦΠΑ από το 13% στο 23% και να εντάξει και άλλες ομάδες που είχαν ελάχιστο ή μηδενικό ΦΠΑ στο 23%. Αυτό μπορούμε να κάνουμε εμείς, αγαπητέ Δημήτρη. Μπορούμε καλύτερα, μπορούμε ασφαλέστερα, μπορούμε αποτελεσματικότερα. Σίγουρα όχι εύκολα μετά το πισωγύρισμα το οποίο επέφερε η πολιτική, η αλλοπρόσαλη πολιτική Τσίπρα, αλλά σίγουρα από αυτούς τους ανερμάτιστους μπορούμε καλύτερα. Θέλω να ρωτήσω Χρήστο, και θέλω μια απάντηση η οποία, εντάξει, να είναι στα πλαίσια της πολιτικής, με την έννοια ότι αυτή την ώρα πλέον βρισκόμαστε σε προεκλογική περίοδο, αλλά θα ήθελα κατά το δυνατόν μια απάντηση η οποία να είναι και πολύ κοντά στα πραγματικά γεγονότα. Η Νέα Δημοκρατία το 7μηνο αυτό που μεσολάβησε από την προηγούμενη εκλογική αναμέτρηση αξιοποίησε το χρόνο, αξιοποίησε τα όσα συνέβησαν στην Ελλάδα, έτσι σήμερα να είναι μια αξιόπιστη εναλλακτική προοπτική, και γιατί αυτό δεν πέρασε προς τον κόσμο, με δεδομένο ότι ακόμη και οι τελευταίες των δημοσκοπήσεων
δείχνουν μια μεγάλη φθορά προς το ΣΥΡΙΖΑ. Δημήτρη μου, για ποιες δημοσκοπήσεις, για του Αυγούστου ή του κυρίου Βεναρδάκη που έγινε υπουργός? Πάντως αυτό που είναι σίγουρο είναι ότι η καλύτερη δημοσκόπηση είναι αυτό που ακούω εγώ και εσύ κυκλοφορώντας στον δρόμο. Έχω άλλου είδους μηνύματα από αυτά που προσπαθούν να περάσουν οι εχμάλωτοι μηντιάρχες κάτω από τις απειλές του Τσίπρα, ότι θα ξαναδώσω άδεια και όλο έρχεται το νομοσχέδιο και όλο σε διαβούλευση είναι και ποτέ δεν το φέρνει. Τι κάνει ο κύριος Τσίπρας? Αυτό που έκαναν οι προηγούμενες κυβερνήσεις, λανθασμένα κατά την άποψή μου. Εκβιάζει το σύστημα των μέσων ενημέρωσης ότι εδώ είμαι να προκηρύξω τις άδειες. Και τον παρουσιάζει το σύστημα εμέσως πλην σαφώς ως αδιαμφισβήτητο. Ο πλέον αναξιόπιστος δεν μπορεί να είναι αδιαμφισβήτητος. Είναι αμφισβητούμενος και αυτοαμφισβητείται και ο ίδιος με τις επιλογές του. Είσαι ευχαριστημένος δηλαδή από όσα έκανε η αξιωματική αντιπολίτευση το 7 μήνο? Λοιπόν, αγαπητέ Δημήτρη, κοίταξε να δεις. Η αλήθεια είναι ότι από την τελευταία μας εκλογική ήττα χρονικά έχει μεσολαβήσει πολύ μικρό περιθώριο, 6 μηνών. Ωστόσο υπάρχει μια ειδοποιώς διαφορά σε αυτή τη φάση. Ο πολιτικός χρόνος ήταν εξαιρετικά πυκνός. Συνέβησαν, επέτρεψέ μου την έκφραση, πράγματα και θάματα αυτούς τους 7 μήνες. Τα είδαμε όλα, όπως λέει η νεολαία. Κλειστές τράπεζες, αύξηση ανεργίας, δέσμευση των καταθέσεων στις οποίες δεν μπορούν να έχουν πρόσβαση οι καταθέτες που μάζευαν τον κόσμο, τον κόπο μιας ζωής. Η καθιέρωση του έμφυα, ο οποίος υποτίθεται ότι θα καταργούταν με την κυβέρνηση Τσίπρα Καμένου. Αυτός ο πυκνός πολιτικός χρόνος δημιούργησε δύο υποχρεώσεις στη δική μας παράταξη. Η πρώτη και κύρια παράταξη ήταν να αποφύγει η χώρα τα κομμουνιστικά πειράματα και να παραμείνει στον πυρήνα του ευρώ, στην ευρωζώνη, γιατί στρατηγικά, γεωπολιτικά, οικονομικά, κοινωνικά, τώρα και τα επόμενα χρόνια εκτιμούμε ότι αυτό βολεύει τη χώρα στον ορίζοντα που βλέπουμε μπροστά μας. Είμαστε λοιπόν υποχρεωμένοι να κρατήσουμε μια εθνικά υπεύθυνη στάση και όχι να κάνουμε τις εξαλωσίνες που έκανε ο κύριος Τσίπρας όταν ήταν αντιπολίτευση και έλεγε όχι ακόμα και στα αυτονόητα θετικά πράγματα. Από εκεί και πέρα έχουμε προβεί στην ηγεσίας με διαδικασίες ενότητας, ομόθυμες θα έλεγα διαδικασίες όλων των στελεχών και όλων των βουλευτών, και ήδη είχαμε εξαγγείλει πριν ο κύριος Τσίπρας ανακοινώσει τις εκλογές ότι καταθέτουμε στην έκθεση της Θεσσαλονίκης πρόγραμμα ανασυγκρότησης της οικονομίας και άμβλυνσης των συνεπειών του τρίτου μνημονίου που υπέγραψαν οι κύριοι Τσίπρας και Καμένος, προκειμένου η χώρα να επιστρέψει στη σταθερότητα και η οικονομία να αρχίσει να αναπτύσσεται και πάλι και όχι να ξαναμπαίνει στα μονοπάτια της ύφεσης στα οποία την έριξε ο κύριος Τσίπρας, και το θεωρεί μάλιστα και επίτευγμα αυτό ότι στη συμφωνία προβλέπεται μηδενικό ή ελάχιστο πλεόνασμα, εφόσον βέβαια αυτό προέκυψε ως ανάγκη από την παραπέουσα ελληνική οικονομία. Δεν φαντάζομαι να πάτε με πρόγραμμα Θεσσαλονίκης κι εσείς. Όχι Θεσσαλονίκης. Γιατί έχει κακή εμπειρία ο κόσμος από το πρόγραμμα Θεσσαλονίκης. Είναι συκοφαντημένη αυτή η έννοια. Είναι συκοφαντημένη αυτή η παράταξη. Γιατί δεν έχει κάνει λάθη. Όχι ότι δεν έχει δώσει υποσχέσεις που δεν έχει πλήρωση στον ελληνικό λαό. Να είμαστε ειλικρινείς και έντιμοι. Είναι ανάγκη να επανέλθει η λογική στη χώρα η οποία έχει δραπετεύσει. Σ' άκουγα προηγουμένως και λες πού να βρεθεί η λογική. Έχω πράγματι και εγώ την εντύπωση ότι έχει δραπετεύσει η λογική από αυτή τη χώρα. Λέω λοιπόν, αυτή η παράταξη λέει την αλήθεια τις περισσότερες φορές και για τα κρίσιμα ζητήματα. Και το έχει πληρώσει αυτό, γιατί δεν χαϊδεύει τα αυτιά των πολιτών. Εκλογικά το έχει πληρώσει πολλές φορές. Τώρα λοιπόν θα πούμε την αλήθεια και ο ελληνικός λαός θα αναλάβει τις ευθύνες του. Θα πούμε την αλήθεια, την ομή, τη σκληρή, αλλά θα πούμε όμως και αυτά που προτιθέμεθα να κάνουμε, αγαπητέ Δημήτρη, αν μας τιμήσει ο λαός και μας δώσει την πρώτη θέση όπως πιστεύουμε. Από εκεί και μετά, δεν θα εξοντώσουμε τον πρωτογενή τομέα και τον τουρισμό, όπως κάνει ο κύριος Τσίπρας, διότι εκεί βρίσκονται τα κλειδιά για την έξοδο από την κρίση. Από εκεί και μετά βέβαια, επειδή η πρώτη θέση θα είναι εκείνη για ζητούμενο βεβαίως και για τη Νέα Δημοκρατία και για το ΣΥΡΙΖΑ,
είναι θέμα τι θα γίνει και πώς θα σχηματιστεί η κυβέρνηση, με δεδομένο ότι δεν υπάρχει πιθανότητα να έχουμε ένα κόμμα το οποίο θα μπορέσει να πάρει 150-151. Να αντιστρέψω το ερώτημα. Με ποιον θα κυβερνήσει ο κύριος Τσίπρας? Πώς? Αν είχε πρόθεση να συνεργαστεί με το Πασόκ ή το Ποτάμι, θα το διερευνούσε τώρα. Πριν κάνει. Ναι, αυτό δεν το θέλει. Το έχει ξεκαθαρίσει. Ναι. Λοιπόν, με το Λαφαζάνι θα συνεργαστεί, με τον οποίο διασπάστηκε, με το ΚΚΕ, με τη Χρυσή Αυγή. Με ποιον θα συνεργαστεί ο κύριος Τσίπρας? Με τον κύριο Καμένο, που είναι εξαιρετικά αμφίβολο αν θα μπει στη Βουλή? Και τι θα αλλάξει αν ξανασυνεργαστεί με τον κύριο Καημένο, που είναι αμφίβολο αν θα συγκεντρώνουν πλειοψηφία προκειμένου να κάνουν κυβέρνηση? Άρα, γι' αυτό τον ονομάζουμε πολιτικό δραπέτη. Ενώ αν είναι η Νέα Δημοκρατία πρώτο κόμμα, με την συνένεση που δείχνει, συνενετικότητα που δείχνει, με την μετριοπάθεια που δείχνει η παράταξή μας, πολλές λύσεις θα υπάρχουν για τη χώρα. Και με τον πόνους των 50 βουλευτών. Για τη χώρα. Και με τον πόνους του εκλογικού νόμου. Και με τον πόνους του εκλογικού νόμου βεβαίως. Αλλά είμαστε πιο συγκαταβατικοί, είμαστε πιο λογικοί, το διεκδικούμε αυτό. Είμαστε πιο σοβαροί, αν θέλεις, αγαπητέ Δημήτρη. Με τα όποια λάθη κάναμε στο παρελθόν. Το 2014 ρωτάω εγώ τον κάθε καλόπιστο ακροατή. Ό,τι δουλειά κι αν κάνει. Ακόμα και τον άνεργο ρωτάω. Και τον συνταξιούχο ρωτάω. Κυρίως ρωτάω τον επιχειρηματία του τουρισμού ή της αγοράς του Βόλου. Ρωτάω και τον αγρότη. Ρωτάω τους πάντες. Το καλοκαίρι του 2014 είναι ίδιο με το καλοκαίρι που διανύουμε φέτος, του 2015. Καλόπιστα ρωτάω και καλόπιστα θέλω να απαντήσει ο κάθε ακροατής στον εαυτό του. Αν δεν είναι ίδιο, από εκεί και πέρα αρχίζει ο γόνιμος προβληματισμός και νομίζω ο καθένας εύκολα μπορεί να καταλήξει στην απάντηση για το τι πρέπει να κάνει στις εκλογές, όποια ημερομηνία και αν αυτές διεξαχθούν. Θέλω κάτι τελευταίο, Χρήστο, να ρωτήσω, και αυτό έχει να κάνει με την επόμενη μέρα. Οι εκλογές πολύ φοβάμαι ότι και αυτή τη φορά θα εξαντληθούν στο να υπάρχουν εκατέρωθεν βολές για όσα συνέβησαν μέχρι τώρα, είτε στο παρελθόν, είτε στις τελευταίες αυτές εβδομάδες και μερικούς μήνες. Ναι. Αυτό που δεν βλέπω και δεν νομίζω ότι θα συζητηθεί επαρκώς είναι το τι πρέπει να κάνει η χώρα αμέσως μετά τις εκλογές. Όχι, διαφωνώ. Η Νέα Δημοκρατία, αν και όχι ολοκληρωμένο πρόγραμμα, γιατί αν καθόμασταν τώρα σε 20 μέρες να συγκροτήσουμε ένα πρόγραμμα για τα πάντα, για κάθε πτυχή της κοινωνικής και οικονομικής ζωής της χώρας, για όλες τις ανάγκες της χώρας, θα ήταν και πρόχειρο και θα ήταν σαν να κοροϊδεύουμε τον ελληνικό λαό. Εμείς όμως θα διατυπώσουμε ολοκληρωμένη πρόταση για την παραγωγική ανασυγκρότηση της χώρας και για το πώς πιο εύκολα για τους πολίτες και για την οικονομία θα υλοποιήσουμε τις συμφωνίες που έχει υπογράψει η χώρα χωρίς οι συνέπειές τους να είναι καταστροφικές. Από εκεί και πέρα είναι γνωστές οι θέσεις μας και για τα θέματα παιδείας και για τα θέματα υγείας και για το μεταναστευτικό. Ένα ιδιαίτερα οξυμένο πρόβλημα με ευθύνη της κυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ, αγαπητέ Δημήτρη, και σίγουρα εμείς πέραν το ότι δεν θα νομοθετούμε για να βγαίνουν έξω εγκληματίες που βαρύνονται με ιδεχθή εγκλήματα έχοντας εκτίσει μόνο ένα μέρος της ποινής τους, θα αντιμετωπίσουμε καλύτερα και πιο ολοκληρωμένα το μεταναστευτικό. Διότι μας λένε οι κύριοι του ΣΥΡΙΖΑ ότι άλλαξαν οι διεθνείς συνθήκες, γι' αυτό έρχονται περισσότεροι πρόσφυγες στην Ελλάδα. Ουδέν ψευδέστερο τούτου. Και στη Βόρεια Αφρική επί των ημερών της προηγούμενης κυβέρνησης τα πράγματα ήταν χειρότερα με την Αραβική Άνοιξη και ο πόλεμος στη Συρία υπήρχε επί των ημερών της προηγούμενης κυβέρνησης και το ύψις αποκεφάλιζε με μεγαλύτερη πυκνότητα από ό,τι τώρα και όμως η αναλογία ήταν 9 πρόσφυγες στην Ιταλία, 1 στην Ελλάδα. Τώρα η αναλογία είναι 9 πρόσφυγες στη φτωχή και χρεοκοπημένη Ελλάδα και 1 στην Ιταλία. 1,5-1 πήγε. Ορίστε. 1,5-1 πήγε πλέον η αναλογία. Ναι. Αυτό ακριβώς ήταν 9/1 όμως. Ήταν 9/1 για την Ιταλία. Τώρα πλέον οι Ιταλοί αντιμετωπίσαν το πρόβλημα στα παράλια της Αφρικής. Λοιπόν, θέλω να πω ότι οι διεθνείς συνθήκες δεν άλλαξαν. Άλλαξε όμως η πολιτική ΣΥΡΙΖΑ που λειτουργήσε ως μαγνήτης. Ελάτε όλοι στην Ελλάδα, θα σας δώσουμε εμείς χαρτιά, χωρίς να έχουν εξασφαλίσει ούτε καν τις υποδομές μεταφοράς αυτών των ανθρώπων
και βλέπουμε τώρα πλοία γεμάτα κόσμο να αλλάζουν πορεία με μεσοπέλαγα. Είναι αυτή μια σοβαρή κυβέρνηση? Είναι αυτός ένας σοβαρός πρωθυπουργός που πάει και παραιτείται, έχει συμφωνήσει με τους υπουργούς του 20 του μηνός να κάνει εκλογές χωρίς να έχει διασφαλίσει αυτή την ημερομηνία, παραβλέποντας τα όσα ο συνταγματικός νομοθέτης έχει προβλέψει? Γιατί, αγαπητέ Δημήτρη, αν δεν είχε καμιά αξία η διαδικασία των διερευνητικών εντολών, όπως πάει να μας πει ο κύριος Τσίπρας, δεν θα το νομοθετούσε ο συνταγματικός νομοθέτης. Βεβαίως και έχει αξία, αλλά το θέμα είναι αν έχει και τελικό αποτέλεσμα. Γιατί ο κύριος Μεϊμαράκης που πήρε τώρα τη διερευνητική εντολή, πώς θα την αξιοποιήσει? Μόνο και μόνο για καθυστέρηση? Δεν είναι τυπολατρεία αυτό. Οι συνταγματικές προβλέψεις δεν είναι. Για να προλάβει ο Λαφαζάνης να φτιάξει ομάδα, να μην πάει η τρίτη εντολή στη Χρυσή Αυγή. Την ανακοίνωσε ο Λαφαζάνης. Είναι τρίτο κόμμα ο Λαφαζάνης. Ποιος θα του απαγορεύσει να πάρει διερευνητική εντολή, αν για τη Χρυσή Αυγή? Άρα δεν θα πάει στη Χρυσή Αυγή ούτε στο ποτάμι. Όχι, βεβαίως, στο Λαφαζάνη, αφού ανακοινώθηκε η κοινοβουλευτική ομάδα, πριν 5 λεπτά ανακοινώθηκαν τα ονόματα. Από το νομό Μαγνησία συμμετέχει ο κύριος Δελημήτρος, για να σας δώσω την είδηση. Δεν συμμετέχει η κυρία Κωνσταντοπούλου και ο κύριος Βαρουφάκης. Πριν από 5 λεπτά έγινε αυτή η ανακοίνωση από τη Βουλή. Μάλιστα. Θα έχουμε την ευκαιρία να τα πούμε και στη συνέχεια αρκετές φορές. Οι διαδικασίες, αγαπητέ Δημήτρη, και οι συνταγματικές προβλέψεις στη δημοκρατία αποτελούν ακρογωνιαίο λίθο. Δεν είναι διαδικαστικά ζητηματάκια καθημερινότητας. Δεν μπορεί να τα εκτελήσουμε κατά αυτόν τον τρόπο. Ούτε να λέμε ότι δεν υπάρχουν θεσμοί. Υπάρχουν και οφείλουμε να τους προασπίσουμε. Μάλιστα. Ευχαριστώ πολύ, Χριστό. Ευχαριστώ και εγώ, αγαπητέ Δημήτρη. Καλημέρα στους ακροατές του Ραδιοβέρα.